Και πάλι μαζί φίλοι ακροατές, μιλάμε εδώ στο στούντιο ζωντανά. Σήμερα έχουμε το Σύλλογο Ποντίων κοντά μας και έχω την χαρά να φιλοξενώ στην εκπομπή τον Λευτέρη Μιχαηλίδη, παλιό γνώριμο. Λευτέρη, welcome. Γεια χαρά. Μαζί και τον Γιάννη Απαζίδη και τον Γιώργο Αλεξανδρίδη που θα είναι κοντά μας. Και όχι μόνο θα μιλήσουμε για την σημερινή εκδήλωση, αλλά θα έχουμε και μάλλον όμορφη μουσική, ένα ωραίο μουσικό διάλειμμα που θα κάνουμε μαζί. Πριν προχωρήσουμε στα του συλλόγου, Λευτέρη, και θα σε πιάσω λίγο τώρα εκτός του συλλόγου, αλλά ο σύλλογος δεν ξέρω αν ασχολείται με αυτό το θέμα. Έχουμε πολλούς ρωσοπόντιους, έτσι δεν είναι, στην Ρωσία, αν δεν κάνω λάθος. Έχετε καθόλου σχέση τώρα με τα γεγονότα, με συμπατριώτες μας εκεί που έχουν προβλήματα λόγω του πολέμου, λόγω των καταστάσεων? Δυστυχώς από τη δικιά μας πλευρά δεν έχουμε και πολλή επαφή με τα παιδιά, τα άτομα δηλαδή, τους ποντιόφωνους στην Ουκρανία, σε εκείνα τα μέρη. Έχουμε πόντιους από τη Ρωσία εδώ στο Μοντρεάλ, μερικούς, αλλά λόγω αποστάσεις, μπορεί πιο πολύ με την Ελλάδα σχετικά, με την Πανποντιακή Ομοσπονδία, η οποία είναι πιο έτοιμη να βοηθήσει σε τέτοια περίπτωση. Εμείς εδώ είμαστε πιο πολύ, τοπικοί συλλόγοι και δεν έχει στείλει κανένας μήνυμα βοήθειας ή κάτι τέτοιο μέχρι στιγμής τώρα. Ποια θα έλεγες ότι είναι η πόλη η οποία έχει τους περισσότερους ρωσοπόντιους, η Μαριούπολη? Είναι εκεί η Μαριούπολη, η Σεβαστούπολη. Γιατί η Μαριούπολη ήταν πρόσφατα στις δηλώσεις του Ποροσέγκο ότι ξέρεις, θα την υπερασπιστούμε και θα κάνουμε, θα δείξουμε. Άρα έφτασε ο πόλεμος μέχρι τα σύνορά της. Οπότε γι' αυτό αναρωτιόμουν αν είχατε νέα από... Μέχρι στιγμής όχι, αλλά δεν εκφράστηκε κάποια ανάγκη για... Φαντάζομαι ότι και αυτοί μπορεί να μην μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας, γιατί εμείς είμαστε, όπως είπα, ένας σύλλογος τόσο μακριά από αυτούς που μπορεί να μην γνωρίζουν ότι υπάρχουμε κιόλας από τόσο μακριά. Λόγω του ίντερνετ σήμερα πιστεύω ότι είναι πιο εύκολα να ξέρουν. Είχαμε παλιά κάτι περαδώσει με άνθρωπους από την Ουκρανία, αλλά πιο πολύ γυρεύανε τότε εκείνο τον καιρό τα ιστορικά και τις οικογένειες και τα λοιπά. Αλλά από τότε που γίνονται οι φασαρίες δεν έχουμε ακούσει πάρα πολύ από την Ουκρανία. Επίσης στην Βουλή περνάει ο περίφημος νόμος τώρα για το θέμα των γενοκτονιών και το καθεξής. Σας αγγίζει καθόλου, τον παρακολουθείτε? Για το δικό μας το θέμα δυστυχώς δεν έχουμε τις ίδιες βοήθειες που έχουν άλλοι για τις γενοκτονίες, όπως τους Αρμεναίους, μπορώ να πω. Δεν έχουμε την ίδια υποστήριξη από την Ελληνική Βουλή που έχουν οι Αρμεναίοι. Γιατί για τους Αρμεναίους είναι ένα θέμα για όλους τους Αρμεναίους, ενώ για μας ακόμα θεωρείται ένα ποντιακό θέμα από την υπόλοιπη την Ελλάδα. Όλοι γνωρίζουν και όλοι ναι για την γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, και φυσικά δεν ήταν μόνο οι Πόντοι που ήταν πάρα πολλοί εκτός του Πόντου που περάσανε μια γενοκτονία. Αλλά για κάποιο λόγο ακόμα στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο που υπάρχουν Έλληνες ακόμα το θεωρούν ένα ποντιακό ζήτημα και όχι ένα εθνικό ζήτημα, ενώ είναι εθνικό το θέμα. Αλλά παλεύουμε και με αυτό. Έχουμε στο σύλλογο τώρα υπεύθυνο για την γενοκτονία ένα άτομο, το οποίο κάνει πολύ καλή δουλειά, και έχουμε πολλές καλές επαφές με τους Αρμεναίους και τώρα τελευταία με τους Εβραίους κιόλας, για να προχωρήσουμε το δικό μας το θέμα. Είδαμε άμα δεν μπορούμε να βοηθηθούμε από τους δικούς μας, θα βοηθηθούμε από αυτούς που... Λοιπόν, στα ευχάριστα τώρα, πες μας λοιπόν για τον Σύλλογο, πες μας για τη σημερινή εκδήλωση, και αν μπορούν και τα παιδιά να συμμετάσχουν, να πούνε και κανένα λόγο το ίδιο, όπως νομίζετε. Φυσικά και έχουμε εμείς τα 50 χρόνια επέτειο φέτος, και από την ίδρυση του Συλλόγου που έγινε το 1964, και είμαστε πολύ περήφανοι και ευχάριστοι που είμαστε εμείς η διοίκηση και μπορούμε να βαδίσουμε σε αυτό το κλείσιμο των 50 χρόνια και την αρχή των επόμενων 50, και έχουμε κάνει αρκετές εκδηλώσεις γιορτάζοντας αυτή την επέτειο, και τώρα μπήκαμε στις εκδηλώσεις του φθινοπόρου με φόρα και αρχίζουμε με τη σημερινή βραδιά που θα κάνουμε στο Σύλλογο απόψε το βράδυ. Είχαμε σκοπό να κάνουμε και λίγο barbecue την ημέρα, αλλά λόγω της καιρικές συνθήκες δεν θα προχωρήσουμε με το barbecue, αλλά θα είμαστε έτοιμοι για όλους το βράδυ 7 η ώρα στην αίθουσα του Συλλόγου 5879 Park Avenue.
Θα περάσουμε αξέχαστες στιγμές με τους ποντιακούς παραδοσιακούς σκοπούς. Έχουμε μαζί μας και μεγάλη τιμή και χαρά. Έχουμε τη γλυκιά φωνή του Γιάννη του Απαζίδη που το θεωρούμε εμείς ο τραγουδιστής της Βορειοαμερικής για το ποντιακό. Δεν υπάρχει καλύτερος φυσικά σε αυτήν την εδώ στη Βορειοαμερική. Και είναι μεγάλη χαρά που έχουμε μαζί μας για πρώτη φορά στο Μόντρεαλ έναν υπέργο λυριζή, ο οποίος θα τον ακούσουμε και σε λιγάκι, τον Γιώργο Αλεξανδρίδη, ο οποίος είναι σπουδαίος λυριζής και άμα δεν το λέει αυτός, εμείς όλοι το γνωρίζουμε, που θα μας πει και αυτός λίγα λόγια, γιατί έπαιζε και με τον Χρήσανδο, τον φημιστό και τον αείμνηστο τον Χρήσανδο τον Θεοδωρίδη, που είναι μεγάλη τιμή να παίξει κάποιος μαζί με ένα τέτοιο ταλέντο. Σίγουρα θα περάσουμε μια αξέχαστη βραδιά απόψε το βράδυ. Όλοι όσοι αγαπάνε τους ποντιακούς σκοπούς, όσοι όλοι θέλουν να βγουν έξω να φάνε και να περάσουν μια ωραία βραδιά, ας έρθουν στο σύλλογο απόψε. Είναι μόνο $15 η είσοδος μετά φαγητού και δωρεάν για τα παιδιά. Θαύμα. Γιώργο, πες μας δύο λόγια για την δικιά σου ιστορία με τη λύρα, την αγάπη και πώς προχώρησες στο να γίνεις μουσικός. Καλημέρα και από μένα. Θα πω καλημέρα και στο ακροατήριό σας. Βασικά να ξεκινήσω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Λευτέρη και σε εσάς εδώ πέρα στο ραδιόφωνο για την πρόσκληση που με κάνανε μαζί με το φίλο μου τον Γιάννη εδώ πέρα. Η αγάπη για τη λύρα ξεκινάει από πολύ μικρός, σε ηλικία 13-14 χρονών, κάπου εκεί πέρα. Συνεργάστηκα με πάρα πολλούς καλλιτέχνες στην πορεία, τραγουδιστές και όχι μόνο, και άλλους μουσικούς, και έτσι χάραξα μια πορεία περίπου είναι 25 χρόνια πιστεύω, κάπου εκεί. Αλλά ήρθα εδώ από λόγους ότι παντρεύτηκα εδώ πέρα στη Βοστόνη, δηλαδή στην Αμερική, και έμεινα πλέον εδώ πέρα, και έτσι έχω την μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι με ανθρώπους όπως είναι ο Λευτέρης και άλλοι συλλογοί βέβαια σε όλη την Αμερική και τον Καναδά, τους οποίους χαίρομαι και είμαι πολύ έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ για τον αγώνα που κάνουν, έτσι, γιατί είναι ειλικρινά αξιέπαινο αυτό που κάνουν το έργο όλοι οι συλλογοί, και το ότι βλέπω παιδάκια μικρά 4ης γενιάς, να πω 5ης γενιάς, και ασχολούνται, έτσι, οι γονείς το προωθούν να τα παροτρύνουν να ασχοληθούν με το ποντιακά έθιμα, χορούς, λύρα, ό,τι είναι αυτό, είναι πολύ αξιέπαινο και αξιόλογο. Γιώργο, μία ερώτηση. Ξέρω ότι τώρα η ποντιακή συλλογή και γενικότερα αφοσιώνεστε στον ελληνισμό της κάθε χώρας, στον ελληνισμό του Καναδά, στον ελληνισμό της Αμερικής. Οι ξένοι πώς αντιμετωπίζουν τον ήχο αυτό της ποντιακής λύρας, δηλαδή πώς αντιδρούν οι Αμερικανοί, ας πούμε? Ναι, κοιτάξτε, οι Αμερικανοί γενικότερα, και όταν λέμε Αμερικανοί γνωρίζουμε από όλες τις χώρες, από όλο τον κόσμο, από όλο τον κόσμο. Κάθε όργανο τους ενδιαφέρει. Δηλαδή, όταν θα πάω σε ένα μαγαζί αμερικάνικο να αγοράσω χορδές ή κάτι για το δικό μας το όργανο και με ρωτάνε τι είναι και τους το δείχνω, είτε σε φωτογραφία είτε το έχω μαζί μου, ας πούμε, κάθονται με πολύ προσεκτικά να το δουν και να το κοιτάξουν, γιατί τους ενδιαφέρει γενικότερα, την αγαπάνε η μουσική. Στη λύρα χρησιμοποιείτε χορδές βιολιού? Ναι, έχει 2 βιολιού και 1 κιθάρας. 3 χορδές είναι, αλλά γενικότερα τους ενδιαφέρει να ψάχνουν και να ερευνούν τι είναι αυτό, από τι είναι, ρωτάνε πάρα πολύ, ρωτάνε, ας πούμε, τι είναι αυτό, πρέπει να τους πεις ότι είναι traditional instrument και αυτά, να τους εξηγήσει τέλος πάντων 5 πράγματα, το οποίο κάνουμε αφοσίωση. Παίζεται σαν βιολί, ρωτάνε, έχουν απορίες, ναι. Τρομερό. Αλλά τους αρέσει γενικότερα, τους αρέσει να. Έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ η λύρα, ή τουλάχιστον στη δική σου περίπτωση, σε μουσική fusion ή σε. Έχει γίνει από κάποια παιδιά οι οποίοι ασχολήθηκαν με να τη βάλουν τη λύρα μέσα σε ορχήστρες μη ποντιακές. Ακόμα και μέχρι σήμερα γίνεται, ας πούμε, international music, κάπως ethnic music και αυτά, και με μεγάλη επιτυχία. Μεγάλη επιτυχία, και πιστεύω ότι θα πάει για ακόμη πιο πολύ, γιατί το γνωρίζει πολλοί κόσμος έξω από την Ελλάδα δηλαδή. Είναι ένα ευέλικτο όργανο. Βέβαια, ναι, μπορεί να παίξει τα πάντα. Να μιλήσουμε και με τον Γιάννη. Γιάννη, στη δικιά σου την περίπτωση εσύ τραγουδάς πιο πολύ, έτσι.
Οπότε η ερώτηση που παίζεις και κάποιο όργανο, παίζεις και νταούλι. Παίζω και νταούλι, ναι. Μάλιστα. Στη δικιά σου περίπτωση όμως, και ας επικεντρωθούμε στο τραγούδι, υπάρχει μια ποντιακή διάλεκτος η οποία πρέπει να μάθει ένα παιδί πριν αρχίσει να τραγουδάει, έτσι δεν είναι? Αυτή είναι σημαντικό να την ξέρει το παιδί πριν αρχίσει να τραγουδάει ποντιακά, ή το μαθαίνει με το αυτή 100% και μπορεί να... Καταρχήν να πω καλημέρα, καλησπέρα σε όλο το ακροατήριο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς που μας δεχτήκατε σήμερα και στο Σύλλογο Ποντίων που έχω την τύχη να βρίσκουμε εδώ στο Μοντρεόλ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Με τιμάνε ο σύλλογος εδώ τοπικός πάρα πολλές φορές και έχω την ευκαιρία να παραβρεθώ εδώ και να τραγουδήσω και να συναντηθώ με πολλούς καλούς φίλους. Βλέπεις, εγώ τις καλημέρες και τις καλησπέρες τις ξεχνάω, έτσι, παίρνω κατευθείαν στο ψάχνω. Κατευθείαν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, δεν πειράζει, και αυτό έχει τη χάρη του. Όσο για την ποντιακή διάλεκτο, είναι ένα μεγάλο θέμα. Υπάρχουν οι σημερινοί τραγουδιστές, άτομα που ασχολούνται με το ποντιακό τραγούδι, υπάρχουν περιπτώσεις που ένας που αποφασίζει να ασχοληθεί με το ποντιακό τραγούδι είναι από ένα περιβάλλον, από ένα χωριό που όλοι μιλάνε ποντιακά, που αυτό το άτομο έχει μεγαλώσει μιλώντας την ποντιακή διάλεκτο, και αυτό είναι ένα μεγάλο βοήθημα. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις, τώρα φυσικά για την Ελλάδα σας λέω, υπάρχουν περιπτώσεις τραγουδιστών άτομα που θέλαν να ασχοληθούν με το ποντιακό τραγούδι, δεν ξέρανε καν ποντιακά να μιλάνε. Είχανε την ποντιακή την εμπειρία, όχι, δηλαδή ήταν πόντι στην καταγωγή, αλλά απλά δεν μεγαλώσαν μιλώντας ποντιακά. Και στην πορεία τα μάθανε. Να σας πω για μένα προσωπικά, οι γονείς μου ήταν ποντιακής καταγωγής, μεγάλωσα με μια γιαγιά η οποία μιλούσε ποντιακά, αλλά μέσα στο σπίτι ελάχιστα μιλούσαν οι γονείς μου ποντιακά. Και επειδή εγώ είχα την ανάγκη γενικά με τη μουσική να ασχοληθώ από μικρός, μου άρεσε, τραβούσε η μουσική, και όταν άρχισα να ασχοληθώ με το τραγούδι υπήρχαν πάρα πολλές περιπτώσεις που έλεγα τραγούδια, πώς λέει η λαϊκή έκφραση, παπαγαλίστικα. Δηλαδή έλεγα τις λέξεις αλλά δεν ήξερα τι εννοούσανε. Και στην πορεία, ρωτώντας, διαβάζοντας, μαθαίνεις. Αν έχεις την όρεξη για να μάθεις, θα μάθεις και κάτι. Αλλά οπωσδήποτε παίζει μεγάλο ρόλο αν έχεις αυτά τα βιώματα και αν μεγαλώσεις σε ένα περιβάλλον που έχεις ήδη το πλεονέκτημα να μιλάς τη διάλεκτο αυτή. Και περνάει ερώτηση πίσω σε σένα, Λευτέρη, σε αυτή την περίπτωση, ότι στο σύλλογο τώρα διδάσκεται και μουσική, διδάσκεται και τραγούδι. Τα παιδιά μαθαίνουν ποντιακά ή θα μαθαίνετε ποντιακά μέσω των τραγουδιών? Να σου πω, είναι ενδιαφέρον αυτή η συζήτηση, και εγώ τώρα που το σκέφτομαι και καταλαβαίνω ότι αυτά που λέει ο Γιάννης έχουν απόλυτο δίκιο. Τα παιδιά που μεγαλώνουν μέσα σε ένα ποντιακό περιβάλλον έχουν και πιο εύκολα μπορούν να μπουν στο ποντιακό τραγούδι, γνωρίζοντας τη διάλεκτο από τους γονείς τους ή από το καφενεία ή από... Εδώ για μας είναι κάτι πολύ ξεχωριστό, γιατί δεν μπορείς να πας και είναι και πολύ μεικτοί γάμοι που δεν μιλάνε ποντιακά μέσα στο σπίτι, παρόλα που, όπως είπε και ο Γιάννης, και αντρόγενο από ποντιακή καταγωγή δεν μιλάνε όλοι ποντιακά μεταξύ τους. Και γι' αυτό να μάθει κάποιος εδώ να τραγουδάει ποντιακά είναι κάτι σπουδαίο. Τώρα έχουμε και εμείς την ευκαιρία να έχουμε το δικό μας τον Σάββατο Στεφανίδη, ο οποίος παίζει και τραγουδάει, και είναι μεγάλο κατόρθωμα αυτό, εγώ πιστεύω, γιατί δεν μπορεί ο Σάββας τώρα να πάει στο καφενείο να κάτσει να ακούσει τους παππούδες εκεί που τραγουδούν και λένε τα αντίστοιχα, και πρέπει να κάνει έρευνα το παιδί, πρέπει να ψάχνει YouTube. Πολλές φορές κατηγοράμε και το YouTube, και πολλές φορές βρίσκω τον εαυτό μου που το κατηγοράει, γιατί έχει και πολλά σαβούρα, ναι. Αλλά από αυτή την άποψη όμως τεράστια βοήθησε, γιατί τώρα κάποιος μπορεί να πάει μέσα να κάνει το YouTube και μπορεί να βρίσκεται στην Ελλάδα σε εκείνο το καφενείο με τους δύο γεροντάκια και να ακούει αυτούς να λένε τα αντίστοιχα και να μάθει από τα αντίστοιχα. Και μάθοντας τα αντίστοιχα, ρωτάει κιόλας. Πολλές φορές έχει έρθει και με ρωτήσει αυτό τι πάει να πει, εκείνο τι πάει να πει.
και προσπαθούμε μαζί με τον Παναγιώτη, ένα διάστημα τον Παπαδόπουλο από το Διοικητικό Συμβούλιο, να κάνουμε και την ποντιακή διάλεκτο στον Σύλλογο. Αρχίζουμε, ξέρεις, με μικρά βηματάκια. Καλά κάνετε. Και βέβαια εδώ είναι και πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα, καθώς τα παιδιά έχουν να μάθουν 3 γλώσσες. Έχουν να μάθουν ελληνικά, γαλλικά και αγγλικά. Και μετά από τα ελληνικά αυτά που μαθαίνουν, που είναι ένα μικρό μέρος του χρόνου τους, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να μπορούν να έχουν και τη δυνατότητα να αλλάξουν και σε μια διάλεκτο. Έτσι. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν μπορώ να πω. Τα δικά μου τα παιδιά, παράδειγμα, πάνε και στο Σοκράτη που είναι τρίγλωσσο, όπως γνωρίζουν όλοι, και μετά άντε να τους φέρω σπίτι και να τους πω: ξέρετε κάτι, μετά από τα γαλλικά, ελληνικά και αγγλικά, ας κάνουμε και ποντιακά. Αλλά εγώ έχω κάπως αντιμετωπίσει κάτι έτσι κόλπα. Και μπορούν να το κάνουν όλοι στο σπίτι, άμα θέλετε, και όποιος ακούει και θέλουν να μάθουν ποντιακά τραγούδια ή την ποντιακή διάλεκτο, ας κάνουν ένα τραγουδάκι την εβδομάδα. Ας λένε το ίδιο τραγουδάκι μετά από το μαθήματά τους, ας πάρουν ένα τραγουδάκι και ας το πούνε το τραγουδάκι μία φορά. Την άλλη μέρα πάλι το ίδιο τραγουδάκι μία φορά. Την επόμενη μία θα το κάνει 7 φορές. Θα δείτε όμως το Σαββατοκύριακο, άμα το ρωτήσετε το παιδί να σας πει το τραγουδάκι, θα το πει. Ο δικός μου ο γιος έτσι έχει μάθει 10 τραγούδια, ας το πούμε, ποντιακά, έτσι. Και δεν τον προσπαθώ να τον εξηγήσω τι σημαίνουν οι λέξεις τώρα, φυσικά. Ας μεγαλώσει λιγάκι και τότε θα τον εξηγήσω τι πάνε. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και μετά να έχουμε και λίγο live μουσική, έτσι, ένα τραγούδι να ακούσουμε, μια που είσαστε εδώ όλους και σας έχω, και να μιλήσουμε λίγο παραπάνω για τον Ποντιακό Σύλλογο και για την εκδήλωση, να την υπενθυμίσουμε, δηλαδή μετά το τραγουδάκι, έτσι. Ελληνικό Περισκόπιο. Χαρά στο σταθμό μας, φίλοι ακροατές, όταν φιλοξενούμε μουσικούς και οι οποίοι μάλιστα έχουν τη δυνατότητα να παίξουν και ζωντανά. Ακούμε Γιάννη Απαζίδη και Γιώργο Αλεξανδρίδη. Γιάννης Απαζίδης στο τραγούδι και Γιώργος Αλεξανδρίδης στη λύρα, επευκαιρία του σημερινού, της σημερινής ποντιακής εκδήλωσης. Πάμε, παιδιά! κι αν χωρία με τα κίαν κράτωσε, εμείς κι αν χωρία με τα κίαν κράτωσε, ακόμα έχω σε σώμα, ακόμα να αγάπωσε, ακόμα έχω σε σώμα, ακόμα να αγάπωσε, αχ έφταω για τεσένα και το βαΐε με τεμέναν και για τεσεν πουλοπο και καέν το καρδοπο και για τεσεν πουλοπο πονεί το τσικαρόπο. Και με εξέρθοντας σε κάθουνε σ' και σ' απλά κομπά, και με εξέρθοντας σε κάθουνε σ' και σ' απλά κομπά, και νερθαίνει η μανάσιδε μας εγώ καρδό κομπά, ερθαίνει η μανάσιδε μας εγώ καρδό κομπά, τυραννιούμε και κλαίω σε γάναντι δεν κυλαίω, σε έναν έμορφο γορτσομπολ τα παράπονα θα λέω, σε έναν έμορφο γορτσομπολ τα παράπονα θα λέω. Σε δεν βάνε τα χρόνια τς, χέραμι θα γατεράσει, σε δεν βάνε τα χρόνια τς, ο θετός σαν κι αντρίσατε θα τρως τα παραμονιά τς, και
Ξενοφετώσαν κι αντρισσάτε δάντρο στα παραμονιάτς να εινούνε γουρπανείς. Εσύ τίσια και μαξίλαρ και ο Γιώργα να πανείς. Και εσύ τίσια και μαξίλαρ εγώ Γιώργα να πανείς. Να θα κατηβαίνω, άι με το και με τζόμπο μου σώνα θα κατηβαίνω. Έχει παραπονεμάταν ένα βράδο κείμενο. Έχει παραπονεμάταν ένα βράδο κείμενο. Και να εινούνε γουρπανείς, Φεβρίου Μεσογιαννής. Και με σιτήσε και μαξίλαρε ο Γιώργα να πανείς. Σιτήσε και μαξίλαρ εγώ Γιώργα να πανείς. Κι ο πιστερό ταρνοπόμα αναμένω έλαν ελάι. Και ταρνοπόμα αναμένω πατ και δεβά. Και να πάω κι ο πιστερό ταρνοπόμα αναμένω έλαν ελά. Καρνοπόμα αναμένω έλαν ελά. Και κλώσκουμε ξανό πιστερό την καλή περίμενο έλαν ελά. Και την καλή περίμενο πατ και δε βάει. Καλός και ψυχαλής απέναν ένα σιρί νελάν ελάι. Και να πέναν ένα σιρί πατ και δελάι. Και να τώρα και στο Μοντρεόλ, τώρα και στο Μοντρεάλ ταρνοπόμεν γεσιρί ελάν νερά. Έντονε γεσιρί πατ και δελάι. Άντε Γιώργη με την κεμετζές. Και τον πατέρα με αγαπώ, άσε με να μπολάει. Τον πατέρα με αγαπώ, άσε με να μπολάει. Τη μάνα με ρώθη μέσα, εφτά ο παλαλάει. Και τη μάνα με ρώθη μέσα, εφτά ο παλαλάει. Απόψιόψε το βράδον, εμπρέμερθεν ο χαρών. Τον θανάτων και νομίζατε με τέρτς πως θα χανώ. Τον θανάτων και νομίζατε με τέρτς πως θα χανώ. Φανταστικά παιδιά, μπράβο. Και καλά, έχω ερωτήσεις για εσάς, αλλά είναι μουσικού χαρακτήρα, θα τις κάνουμε εκτός μικροφώνου, γιατί θα τους κουράσουμε τους ακροατές μας. Μια μικρή γεύση λοιπόν, γερή μικρή γεύση φίλοι ακροατές, ένα ορντέρ εδώ ποντιακό για το τι θα συμβεί το βράδυ. Να επαναλάβουμε την εκδήλωση
Λευτέρη. Απόψε το βράδυ οι πόρτες ανοίγουν στις 7 η ώρα στην αίθουσα του Συλλόγου Ποντίων Μόντρεαλ 5879 Park Avenue, αναμεταξύ Bernard και Van Horn. Όλοι γνωρίζετε φυσικά που είναι ο σύλλογος. Σας περιμένουμε όλους να περάσουμε μια αξέχαστη και ξεχωριστή βραδιά με τους αθάνατους ποντιακούς σκοπούς. Και $15 μετά φαγητού, δωρεάν για τα παιδιά. Θα χαρούμε πάρα πολύ να τους δούμε. Επίσης θέλω να υπενθυμίσω τον κόσμο ότι έχουμε και το μεγάλο ξεφάντωμα που γίνεται 11 Οκτωβρίου 2014 στην αίθουσα της ελληνικής κοινότητας, όπου θα γιορτάσουμε τα 50 χρόνια μας και έχουμε τιμή εκείνη τη βραδιά να καλύψουμε σχεδόν όλο τον κόσμο με τον Αντέμ Εκής που έρχεται από τον Πόντο, τον Δημήτρη Καρασαβίδη από την Ελλάδα, τον Γιάννη τον Απαζίδη από την Αμερική και τον Χρήστο τον Τικταπανίδη επίσης από Αμερική. Γνωστά ονόματα όμως. 11 Οκτωβρίου στην ελληνική κοινότητα. Είναι μεγάλο ποντιακό ξεφάντωμα. Αλλά απόψε το βράδυ όλοι όσοι αγαπάνε τους ποντιακούς σκοπούς να έρθουν στο σύλλογο. Ευχαριστώ πολύ παιδιά που ήρθατε. Καλή επιτυχία το βράδυ και θα τα ξαναπούμε. Θες και να αφήνετε τους χορηγούς σου? Απλώς θέλω οι οποίοι χωρίς αυτούς δεν μπορούσαμε να κάνουμε κανένα πρόγραμμα. Τον Αφροδίτη, το Apollon, το Centre Collision GTY, το AGLP, το Spartan Security, Integrated Consulting Services, το Lucas Jeans, το Harvey's στο Κρεμεζί που βρίσκεται κοντά στο 40 εκεί το γνωστό, και το Νου Μιλάνο. Τους ευχαριστούμε θερμά γιατί χωρίς αυτόν τη βοήθεια τα προγράμματα που κάνουμε δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε. Το βραδάκι όλοι